πέραν το σπίτι. Να με μια σπαλαμέρα και πάλι που με τη χώρα στα πόρτα. Έχεις πιλάτα λάπτες. Σιώμα! Γιατί δεν θα τα σέβω να τα έχω αφήσει να τρώω. Το και ρίξεσαι. Σκουλούλατε και φέρε το μυτής. Και τρανό να μου κατώ. Με τριφύα και Μαρία. Αυτό το σκύλο σκαλίτσε. Γιατί σε έμορφαν το μύτη, άλλο μοιράνε τόκεν. Θα το σκουντούλανε. Λες και παλχαρί τσιτσέκια εμβολιάζουνε. Με ποιον παχάρι εμβολιάζεσαι. Από φουτιαδίρια με πέτυχε. Υψηλά στον ουρανό έκανε. Μεγαλάξαμε με τον φέγκο. Κάτι έξερε και ρώτησε να λέγα τον και μαθάνε. Εξερδοδευασμένος είναι. Και πόσα πολλά ξέρω. Τώρα μαθαίνω. Μου φεύγουν πάω μόνο εσείς εύθελος. Εις τον άλλον επέρετε και το σκύλο κανείς από εσάς. Δίος αφούτιστος, φέγγαινε μπροστά σε πόταν. Όταν το σπάτι δεν το κομμάτω πριν. Έτσι και πολλά μαλλιά πάντα σκοτώθα, αφούτιστος. Αχα, ήρθε και ο πελάς. Πόσο μάτια μου. Ο κάρταρο τη σπίτι και τη χωρί. Ο Κωστίκας. Έπρεπε κάποιος να του το βάλει να πω ότι άπα μου μωρό και να σήκει ακόμα τσιτσίκα. Εδώ θέλεις. Να κρούγουμε τα καμπάνας. Είναι να κόφτω με το χτίνο στην απαντήση. Εδώ, πέραμε και χτίνο. Κρίμας έκονες και πόνεμα. Έψα τσόφα. Για με λάτρεψαν σιγένα να πάνε και δέκανε μας χώρας μωρών. Και λες πόσο με νοιάζει. Συνεμορφία και σαφούρ. Είσαι συνεπία σειρομελάς. Πώς, ψοφεμένο πουλί να δίσατο. Σα χέρα φέρ ψή και φέρ. Καλησπερίζω σας. Μπορείς να πεις με έναν σεφ, με λέω. Θα θυμώσαι να πάνε, έτσι. Για άλλο δουλεία θέλει να τον τέρεν μέρ και ποστερία του. Ακόμη και ρίξαν το θέλεις να λέξεις. Άξο κορτσόπο. Κορτσόπολη τσόπα. Πίωσε! Πίωσε! Αφού στην ακούγα την ανώτερο λόγο. Έλα πες μάνα έλα. Φαίνεται βαρέτα η μετά και γέξας. Ενεγά στα σαντουλία σου και Επήγες από τα κατσία, ο αφαρήρευτος, ο τεμπέλης, ο ανεπρόκοπος. Κάφκα μάνα κάφκα. Κάφκα να πηγαίνω λίγο κάλα με το μέρ. Πίτσα και γυρίσω λίγο και το στόμα. Στην ευαισθησία. Και γι' αυτό που επίκασε και γέλασα. Άσα τον να ξερίεται. Έναν ημέρα να κόβω το γέλωσα. Βλέψα τη μάνα στη συνταγία, σε ξέρω. Επέζεψε να τέγει σκότε και έφυγε. Και σε λέω με μανασέσα. Έρθε ανάγκες να λύσετε εγώ το κεφάλι. Εγώ το κεφάλι λέγω. Άντε, δεν είναι ο κεφαλές μας. Ο κόμμανας μας εισαγγέλα που δεν έμορφωσε. Το μυθίσε να μου καβάλει και το μέτασε με τρεις πιπίλια. Γιατί αφήσει παντοφουρκάν και άλλο του έμορφον ένας ο Μουστάκης. Μάλιστα είναι αντίον να λες λέει. Εμένα το γυαλί, άλλα λέει. Έτσι, μίλησε στα μάτια του μες στα έντριδες. Έχασες και εμείς τις εμορφίες και τα νεότητας και τα οντοτοχόπορα. Έμοιαζε κι άνθρωπο. Σώφα, αλλά
μαγεύνεσαι. Πιατσακό θα το λάθος ο καστρούλι μου, είχα πέσει τα λέφη. Και προς τα σέρια να πιάνα και ρούξε όλο να πάλι τα φώτιστο. Και καημένσα, θέλετε έφατε, σάχαρασα. Καλώς ήρθες Μαρίτσα, με τι μέσα είσαι. Ναι, τσοφά, ας σου λέει που μέσα είναι εσύ. Δώσουλα και φασούλια, δεν πάτε. Και ξέρω, εμένα φασούλια είναι περίπτωση. Βάστα φασούλια. Έμορφα εγκρούστα. Ευλογημένο νερό. Η ζεστασία ίσα με τα ισόψυχα μέχρι γέπες. Θα τα πάει τηλέφωνο και κατενίγα. Να έπαιρνε το νερό ένα σάι από σακούλης. Και ένα ξάγε κατένιζε ένα. Αυτό θα έκανε βοήθεια. Κάτι το θεογόνοντα θεάτσα τον πάντα εις δουλεία. Τι λες από πάτερα. Και κακού του πεδεραστομενία τον. Φέρε και με την ψήνας και αυτά και το χατήρνας. Σαν πρέπει να βλέπω τα κατσία της διαχωρισμένης σας. Αν ο Θεό εκεί πέρατε. Ας πάει πέρατε το χάρο. Να το σπανδώναμε. Να ψοφώ εγώ. Και να θέλεις, ο χάρος μου όπως είναι χαϊβάνε. Είναι και καλή αγράψερκα. Και στενάτερες σας. Έβα, δεις εσύ τα κάλα, ναι παι. Έβα τσακούε και λίγο τα τσακούν την πόρτα και θύμος αυτήσια. Κι τσακούτε και το χέρι σας στο δόσιμο. Έβα πες, να το φερμέτσα πεθερά. Καλησπερίζω σε Γιάννη. Ελέγχω ελούστες και ετοιμάζει για το Φανοήλ. Εντέμορφος Παρίσι. Άγγελος πόσο μοιάζει σήμερα. Μυρεκός πες για την ηλέσια. Δεν με το παρασύς έπαιρνε. Πάντα νετάμα με το δέκολο έπαιρνε. Πες ειρηνά φάρουν ο δέκολο. Πάντα έτσι ζάτε, πάντα. Πώς να λέγωσε. Εντρέπομαι και καίμολια για πεμένα. Έτσι αν δεν χάσω να μιλήσει και νεγκάεις και το στόμα. Και και μαθημένο το σχολέσιμο. Γιάννα, είναι ένας γερίσος σου πανοχώ και νούμτζαμε, εσύ. Δεν ξέρω πώς τον αγαπάσουμε. Τι τρέατε ρε Γιάννε. Από τώρα και καράτη να τρώει ταμπουρί στύπα. Αμήκως σεβασμούν, πάτερ, σεβασμούν. Σωστά λες Γιάννε. Τρέα βαρύε. Σε μένα έδωσε σεβασμό. Όχι σαν δεν θέλατε σεβασμό. Αλληλεύονται μου το παλικάρ. Με ρένε ένα μάρτελ να παίρνω και σκίζω τον αέρα για το γιοσμό μας η χαρά. Καιρός βρήκα κι εγώ έναν άνθρωπο σε μια κερά. Πριν παίρνανε έτσι τα χρόνια και τα φώτα στα τάλιπορ να ψωπήσει πρέπει. Λεωνά, στάσε ρωτώ με το χάρο. Μπορεί και παντρεμένος και δεν τα παίρνει. Και μου περέπτε την κοινή χώρα στο γερί. Και χρειάζεται να πουλώπουν την τερίτα καλιά. Σε βδάδες αγάπη μου το μέσα. Θα τα κυλένα, να μην καύτω με το χάρο. Όλες Γιάννε, είναι δυνατό ή δεν ξέρω. Όχι, όχι πιάτε. Μη φαΐσα τώρα που σ' από πάνω. Ο ψοντομούνας. Άπερα, αν θέλω να πέρατε το γιαρρίξ, ας πάει πέρατε. Είναι ώστε να βάλω το κεφάλι να τσιμπελιά. Ο Θεός κάτι καλό δουλεία έφταει ο σήμερα. Μη χαλάμε με το χατήρι. Σχάτα, σφρέπομαι. Μαρόμορφα, ευεργαλία Μιραλής και εσύ Μαλίτσα, ανάνω. Εγώ καλά τώρα. Ανοίξτε καλά τα αυτιά σου οι γαρίδες. Η αγόρα μου λέμε και πάνε και μπροστά. Λέω πως έχω και όπως και δράμω. Ούτε ρεβίος θα γράψει την ιστορία. Θα παίρνουμε και το κοτσαμάνο μετά. Θα λαλώ εγώ το καρότσι να πεις τον Πανοή. Και Γιάννη, πώς θα χορέψεις. Εμείς είναι ενάμαγα που έρχομαι. Τα φαστικών. Έχετε καταλαβαίνα γερές. Τα φώτη στα βρεγόνια βάλεις και μάνα μου στο ταφί σε πειραβαίνεσαι. Θα κάθομαι με το κοτσαμάνο. Γιατί έρθε η ώρα και καιρό να δείχνω σε άλλο τη σειρά να χορεύω. Άρα είναι με τη σειρά κι θα γλυκό κανείς, κι θα γλυκό κανείς. Άρα είναι με τη σειρά κι θα γλυκό